Mommy? Mommy? Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Αν σου αρέσουν τα παράξενα φαινόμενα, αν είσαι λάτρης του μυστηρίου, τότε πριν ξεκινήσουμε πάτα το κουμπί που λέει εγγραφή και την καμπανούλα για να ειδοποιείσαι άμεσα για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Κούκλες ακροτεριασμένες, αποκεφαλισμένες με κενά μάτια που κρέμονται από δέντρα. Είναι το εισιτήριό μας σήμερα για το επόμενο ταξίδι μυστηρίου. Στο πρώτο άκουσμα θα νομίζει κανείς ότι πρόκειται για ένα καλωστημένο σκηνικό μιας ταινίας τρόμου. Κι όμως, είναι πραγματικότητα. Το νησί με τις κούκλες, ή αλλιώς Isla de las Muñecas, είναι αληθινό και βρίσκεται 20 χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Μεξικού, ανάμεσα στα κανάλια της περιοχής Χοτσιμίλκο. Δεν έχει ούτε έναν κάτοικο και θεωρείται πολύ στοιχειωμένο. Πριν περάσουμε όμως στην ιστορία του νησιού αυτού, μια πολύ σημαντική πληροφορία για την περιοχή έρχεται από τον καθηγητή και ιστορικό Σεμπάστιαν Φλόρες Φαρφάν. Κατά τη διάρκεια της Μεξικανικής Επανάστασης του 1911, οι επαναστάτες των Ζαπατίστας σκότωσαν μεγάλο μέρος του πληθυσμού της περιοχής. Έκαιγαν τα πτώματα και τα πετούσαν στα κανάλια. Με τον καιρό, τα οστά και τα κρανία των νεκρών έρχονταν στην επιφάνεια. Λόγω του συμβάντος αυτού, οι ντόπιοι θεωρούν τα νερά τους καταραμένα. Ας μάθουμε όμως τώρα την ιστορία του νησιού και ας δούμε πώς ξεκίνησαν όλα. Μεταφερόμαστε στη δεκαετία του 50, τότε που ο Δον Χούλιαν Σαντάνα Μπαρέρα βρήκε στο κανάλι το άψυχο σώμα ενός μικρού κοριτσιού. Παρά τις προσπάθειες που έκανε για να το επαναφέρει στη ζωή, το κοριτσάκι πέθανε. Στο σημείο που εντόπισε το πνιγμένο κορίτσι, βρήκε και μία κούκλα που υπέθεσε ότι άνοικε στη μικρή. Ο Μπαρέρα πήρε την κούκλα και την κρέμασε σε ένα δέντρο του νησιού, σαν ένδειξη σεβασμού. Πίστευε ότι μπορούσε έτσι να κατευνάσει το πνεύμα της, επειδή δεν κατάφερε να τη σώσει. Από ό,τι φάνηκε όμως, επηρεάστηκε πολύ από το συμβάν με το κορίτσι και τα υπόλοιπα χρόνια γέμισε το νησί με παλιές κούκλες που έβρισκε στα κανάλια ή του έδινε ο κόσμος από τις γύρω περιοχές. Λέγεται μάλιστα ότι όσα κέρδιζε από την πώληση των αγαθών που καλλιεργούσε, τα διέθετε για να αγοράζει μανιωδώς κούκλες. Κάποιοι συγγενείς του έφτασαν στο σημείο να πιστεύουν ότι ο Μπαρέρα στοιχιώθηκε από το πνεύμα του κοριτσιού, το οποίο τον καθοδηγούσε, γι' αυτό απέκτησε τη μανία με τις κρεμασμένες κούκλες. Περνώντας ο καιρός, ο Μπαρέρα έχασε τα λογικά του και άρχισε να διαδίδει ότι οι κούκλες ήταν στοιχειωμένες. Όπως έλεγε, τα βράδια οι κούκλες κουνιούνταν, μιλούσαν μεταξύ τους, τον βοηθούσαν ακόμα και στις εργασίες του στο νησί. Ο περισσότερος κόσμος δεν πίστεψε την ιστορία με το πνιγμένο κορίτσι. Πολλοί υποστήριξαν ότι ήταν προϊόν της φαντασίας του Μπαρέρα που υπέφερε από μοναξιά στο νησί. Υπήρξαν όμως και αρκετοί, όπως συμβαίνει συνήθως με τις ανατριχιαστικές ιστορίες, που θεώρησαν αληθινό το περιστατικό με το κορίτσι και τις στοιχειωμένες κούκλες, υποστηρίζοντας μάλιστα ότι τις έχουν δει να κουνιούνται, τις έχουν ακούσει να ψιθυρίζουν, ενώ βρέθηκαν και κάποιοι που υποστήριξαν ότι ενώ βρίσκονταν μέσα σε μια βάρκα, οι κούκλες προσπάθησαν να τους παρασύρουν προς το στοιχειωμένο νησί. Την ιστορία που μοιάζει με σενάριο ταινίας θρίλερ ολοκλήρωσε ο μυστηριώδης θάνατος του ιδίου το 2001. Ακριβώς 50 χρόνια μετά τον πνιγμό του μικρού κοριτσιού, που έκανε ακόμα και τους δύσπιστους να ανατριχιάσουν, ο Δον Χούλιαν Σαντάνα Μπαρέρα βρέθηκε πνιγμένος στο ίδιο σημείο,
που ο ίδιος είχε εντοπίσει το άψυχο κορμάκι του μικρού παιδιού. Πριν από χρόνια, η αμερικανική τηλεοπτική εκπομπή Destination Truth διοργάνωσε μια αποστολή εμπειρογνωμόνων για το παραφυσικό στο νησί και κατάφερε να τεκμηριώσει κάποια ανησυχητικά γεγονότα, όπως περίεργους θορύβους που έρχονταν από την καλύβα τη νύχτα και μια κούκλα που φαινόταν να ανοίγει τα μάτια κατά βούληση. Jael thought she saw it move. If this thing opens its eyes, I will my pants. Oh my God. And I'm done. Good night, ladies and gentlemen. You didn't see it? I didn't. Go! Μία ακόμη γνωστή αμερικανική ομάδα έρευνας, οι Ghost Adventures, βρέθηκαν στο σημείο αυτό και κατά τη διάρκεια της έρευνάς τους βίωσαν μια πολύ τρομακτική εμπειρία. Ενώ όλα κυλούσαν ομαλά κατά τη διάρκεια της βραδινής τους έρευνας, εντελώς ξαφνικά και σίγουρα ανεξήγητα, ο μηχανισμός μίας από τις πολυάριθμες κούκλες που βρίσκονταν στο χώρο ενεργοποιήθηκε. Ας δούμε μαζί αυτή την τρομακτική στιγμή. Ready? No, I'm not ready for this. Oh! Whoa! Bro! Come here! Oh my God! Oh my God! One of them's laughing. Oh my God! Oh my God, bro! Holy. Με τα χρόνια, το νησί με τις κούκλες έγινε ένας προορισμός για οργανωμένες εκδρομές και ένα πραγματικό τουριστικό αξιοθέατο της λίμνης Κοτσιμίλικο. Κάθε χρόνο, εκατοντάδες άνθρωποι σειραίουν στο νησί για να δουν τις κούκλες του. Αναπνέουν στη ζωφερή ατμόσφαιρά του και προσπαθούν να γίνουν μάρτυρες κάποιου παραφυσικού γεγονότος. Οι επισκέπτες μπορούν να πηγαίνουν-έρχονται, αλλά οι κούκλες παραμένουν εκεί. Τα σώματά τους που κρέμονται στα δέντρα και τα μικρά λαμπερά μάτια τους κοιτάζουν όλους τους ανθρώπους που περνούν, σαν να τους ζητούν να φύγουν όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Ίσως το πνεύμα του Μπαρέρα να έχει παραμείνει εκεί για να φροντίζει τις κούκλες που με τόσο κόπο μάζεψε. Όσο περίεργη και απίστευτη να είναι αυτή η ιστορία, και παρόλο που η κοινή λογική αποκλείει το ενδεχόμενο το νησί με τις κούκλες να είναι στοιχειωμένο, είναι γεγονός πως δύσκολα θα πήγαινε κανείς εκεί μόνος του, πόσο μάλλον το βράδυ. Εσείς? Σας ευχαριστώ που ταξιδέψαμε μαζί για να γνωρίσουμε το στοιχειωμένο νησί με τις κούκλες. Όσοι θέλετε και είστε λάτρεις του μυστηρίου, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλετε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.